Αλλά υπάρχει κάτι που με φοβίζει περισσότερο από την τιμωρία του Δία. Οι άνθρωποι. Κι αν οι άνθρωποι, αυτά τα πλάσματα που δημιούργησα, με ξεπεράσουν, τι θα κάνω? Αν μια μέρα με γκρεμίσουν, με καταστρέψουν, και με κυριαρχήσουν, αν αυτά τα πλάσματα που δημιούργησα από αγάπη με ξεπεράσει, αν μου πάρουν την ελευθερία, το έργο, την εξουσία, την αξιοπρέπειά μου,